Εδώ ο λογαριασμός μας, ίσα που φαίνεται. Ίσα που φαίνεται. Και μεταξύ δεν κάνω και zoom. Ίσα που φαίνεται. Το πετάει ο Τόλης και ο Πάνος. Καλά το πάτε. Συμβάνω ό,τι λες. Εγώ λέω χάρη ότι πρέπει να κατεβάσουμε ένα αεροπλάνο που περνάει και το βραχυκλό. Εσύ Τόλη. Καταπληκτικά ρε, εδώ είμαστε. Τέλεια, πάμε να δούμε το χαρτί. Συνεργασία, παιδιά. Έλα, να σου πω ξύλο. Τι κάνουμε τώρα πάνω. Τόλη, είσαι ευχαριστημένος από την απόδοση του μακρέτου. Αν δεν κολλήσουμε και τις τρεις καλούπες, δεν είναι ευχαριστημένος. Δεν είσαι ευχαριστημένος με αυτό. Πάνω το κάνω μόνο το φυλάκι. Πάνω σε αυτό. Το φυλάκι μπροστά. Ναι, θα του δέσουμε ψηλά. Εδώ βλέπετε τη συνεργασία του Πάνου με τη Μέρη. Πάμε γιατί παιδιά δίνει, θέλει κι άλλο, θέλει κι άλλο. Πάνω, αυτό είναι ψηλά. Μια κουκίδα ρε παιδιά και έχω και πολύ καλό zoom. Κοιτάξτε. Τι να πείτε. Τόλη. Κάνε 2-3 κόμπους πάνω, μη μας σας. Μίλα στους θαυμαστές σου. Τι να πω, χάρη, τι να πω. Καλά είσαι. Κοίτα που κάηκα. Γενικά. Κάηκα. Ψηλά είναι, φυσικά είναι πολύ ψηλά. Καλά δεν πετάει. Δεν πετάει, πολύ καλά. Κοιτάξτε. Και μετά στείλτε μου παιδιά σχόλια, αν σας αρέσει ή όχι. Θα δω. Μπαίνω κάθε μέρα. Παιδιά, κοιτάξτε. Καλά, ούτε και εγώ δεν βλέπω που είναι. Πού είναι, παιδιά. Μια βοήθεια από το σκηνοθέτη. Έλα, τώρα πιστεύω να είναι εντάξει. Χάρη, φέρε κι άλλη καλούπα. Παιδιά, αυτή η κουκίδα που βλέπετε τώρα είναι ο χορταετός μας. Και να φανταστείτε, το έχω κάνει zoom πάρα πολύ και μια κουκίδα φαίνεται. Οι κάτω έχουν πάθει την πλάκα τους. Δηλαδή. Αυτό, για πες το ξανά αρχηγέ. Αυτό είναι. Κάτσε ρε παιδιά, να τον... Αυτή η κουκίδα που βλέπετε είναι ο αετός. Κοιτάξτε που έχει πάει, Κοιτάξτε. Κοιτάξτε που έχει πάει, πολύ μακριά. Πάρα πολύ μακριά. Μιλάμε, δεν φαντάζεστε πόσο μακριά. Κάνετε μια δήλωση για τον αετό. Δεν κάνω εδώ. Παραλίγο να καταλήξουμε το καράβι. Εσύ Πάνο έχεις να κάνεις καμία δήλωση για τον αετό. Πάνο, μια δήλωση για τον αετό. Δεν ξέρεις, θα πάμε να κατακτήσουμε τη σελήνη. Αυτός είσαι. Αυτός είσαι. Κοιτάξτε. Πω! Κοιτάξτε που έφτασε. Ούτε εγώ δεν το βλέπω. Γιατί τώρα είσαι στην Πατρόκλου, πάει για έσαι. Πείτε κάτι για την πορεία του αετού. Το γεγονός ότι δεν έχει πέσει μας σώζει γιατί έχει πολύ σπάγκο αυτή τη στιγμή. Οπότε τραβάμε και αφήνουμε. Ωραία είναι όμως, εντάξει. Ωραία είναι, ωραία. Λίγο στο πάνω να πέσει. Κύριε Τόλη, μπορείτε να το γνωρίσετε να... Κάτσε. Κάνω τη μαγιά μου, Κάνει κόλπο. Παιδιά, εγώ σας δείχνω αυτή τη μεριά τώρα που είναι αετός και αν μπορείτε να τον αντικρίσετε, στείλτε μου μήνυμα. Στείλτε μου μήνυμα. Πάντως, παιδιά, εγώ δεν μπορώ να τον αντικρίσω. Αν βρείτε εσείς κάτι, στείλτε μου μήνυμα, εντάξει. Έχεις καλή οπτική επαφή με τον αετό. Όχι, τι έγινε. Ξέρουμε. Πάνω ίσα που το βλέπω. Όχι ένας που κάνει κόλπα δεξιά-αριστερά. Οι άλλοι, αυτοί που πετάνε για δίζελ, άσχετοι.
ψηλός και μόνος. Παιδιά, εγώ σας το λέω, δεν έχω οπτική επαφή με τον αετό. Εδώ είναι το σκηνή, το βλέπετε. Αν το βρείτε, στείλτε μου μήνυμα.